Να δούμε τώρα τον Σαβιόλα με τον Μήτρογλου. Είναι μόνο στο Φουστέρ. Εκεί πετάει την μπάλα ο Μήτρογλου. Γύρισμα, γκολ! Εντυπωσιακή προσπάθεια. Επίδειξη ομαδικού πνεύματος από τον Ολυμπιακό. Με τον Μήτρογλου να πασάρει στον Φουστέρ και αυτός αντί να τελειώσει τη φάση να γυρίζει την μπάλα στον Κάμπελ, ο οποίος ανοίγει λογαριασμό. Να δούμε πως έχει κι άλλα γκολ ο Μήτρογλου που περνάει στον Κάμπελ, πλασέ, 6-0. Καταιγιστικός ο Ολυμπιακός, πολυβόλο με Μήτρογλου, όχι απλώς να σκοράρει αλλά να μοιράζει κιόλας assist, τελικές πάσες. Έβγαλε φάτσα με το δεύτερο γκολ του τον Κάμπελ και ο Κωνσταντινός δεν αστόχησε. Πέτυχε το 6-0.